Για δες. Ξέρει την τηλέφωνο, ξέρει και ποιος είσαι. Το Βαγγελέλιο. Με την ασφάλεια σε ξέρεις. Θα σου πατσιάσω ρε. Η ανθρώπινη ασπίδα. Ανθρώπινη ασπίδα με τη γενιά. Γαμώ τη στανιά μου, γαμώ. Ο Τάκης, ο Τάκης. Άμα είναι κλειστός μου σάρις πάμε κόμμα. Λοιπόν, θα πάμε μία μπροστά. Θα μας πάρουν μέσα ρε μαλάκες. Λοιπόν, εδώ, Ποιος έχει λάθος ποινικό μητρό. εγώ. Από χθες εγώ. 3 Νοέμβρη. Εντάξει, πια χαρά είσαι. Βάλει βγήκα η θα μας πάνε μέσα. Ας έρθει εκεί περπατητή. Θα τσιάσουν, Αυτός τσουφάκια. Εδώ οι κότες. Πού είναι η κότα? Έλα μωρή κότα εδώ κι εσύ. Πού πας πιο πίσω? Μέλιτε. Στις πυροδίνες. Γεια σου Λέα, τι κάνεις, καλά. Άμα κάνουμε τις σημειώσεις. Άντε ρε, η ώρα περνάει. Άμα χάσουμε τις τριγαρίες που ξεγυμνώνται. Ξυμνώνται. Μικαέλα δεν είναι για να δείτε, οπότε εντάξει. Και ναι Μικαέλα. Άσε μην το ψάχνεις. Θα το πεις σε μένα. Συγγενεύει η Ελλάδα. Μωρή κότα, εσύ που πας να ρίχνωσω στα νησιά. Είσαι υπαυξήσεσαι. Έλα στο κέντρο. Αυγουλάκια ρε. Αυγουλάκια. Πού στη Σαλπικίνη άμμο. Έλα τώρα σε εδώ. Αριάτα, τις καταλήψεις Άρη, Άρη, Άρη. Να βρει την μπάλα. Υπάρχει περίπτωση. Κούνευε μότα. Πάνε η αστυνομία, εσύ έχεις καλά τα λαβέρια με το κύριο. Τι έχεις να πεις για το... να σου πεις κάτι. Τι έχεις να πεις για το τουρκικό προξενείο. Για σφουρουρούς έχω να πω. Για πες κάτι. Ο Λόρτ. Τουρκία, καμιέται μόνο. Νικολής, Νικολής, Νικολής. Ερέσος, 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 Ερέσος. Είναι μαλλιά που κάνω. Άκουσα. Άπε το πίτσε. Αυτό μιλάγα όλοι νύχτα.